In the Indian Ocean, the shifting tectonic plates that trigger the quake in Sumatra unleash a tsunami, a massive wall of water that rushes toward Sri Lanka at a phenomenal 435 miles per hour. No warning systems are in place. Breaking waves towering an astonishing 98 feet high, the equivalent of a 12-story building, slammed the coast of Sri Lanka, India, and western Thailand. The deadliest tsunami of the 21st century claimed more than 230,000 lives, the impact of which was felt as far away as South Africa. The disaster did not spare the Queen of the Sea Line, the train that runs along Sri Lanka's west coast. When the train leaves Colombo for Galle, it carries over 1,500 registered passengers, as well as an unknown number of passengers without tickets. As the train reaches the village of Paralia, the tsunami's first wave strikes it. As the waves swamp the cars, hundreds of desperate villagers climb onto the train to escape the water. Or they duck behind it to avoid being swept away by the current. But they're only delaying the inevitable. While they scramble to false safety, inside the overcrowded carriages, the water rises fast. Panic prevents the frantic occupants from opening the doors, and almost all drown. Υπάρχουν σιδηροδρομικές τραγωδίες που προκαλούνται από ανθρώπινο λάθος. Άλλες από τεχνική αστοχία, κακή σηματοδότηση ή σύγκρουση. Η καταστροφή της Περάλια όμως ξεκίνησε πολύ μακριά από τις ράγες. Ξεκίνησε στον πυθμένα του Ινδικού ωκεανού. Συγκεκριμένα, στις 26 Δεκεμβρίου του 2004, ένας από τους ισχυρότερους σεισμούς που έχουν καταγραφεί στη σύγχρονη ιστορία προκάλεσε μια τεράστια διαταραχή στον ωκεανό. Το αποτέλεσμα ήταν ένα τσουνάμι που έπηξε τις ακτές πολλών χωρών γύρω από τον Ινδικό ωκεανό και προκάλεσε εκατοντάδες χιλιάδες θανάτους. Στη Σρι Λάγκα, μια επιβατική αμαξοστοιχεία βρέθηκε στην πορεία της καταστροφής. Ήταν η αμαξοστοιχεία 50, γνωστή ως Σαμούντρα Ντέβι, δηλαδή βασίλισσα της θάλασσας. Μετέφερε έναν τεράστιο αριθμό ανθρώπων, πολύ περισσότερους από όσους μπορούσαν να καταγραφούν με απόλυτη ακρίβεια. Το ταξίδι της ξεκίνησε από το Κολόμπο. Δεν θα έφτανε όμως ποτέ στον προορισμό της. Στην Περάλια, η θάλασσα θα έφτανε στις ράγες και μέσα σε λίγα λεπτά, μια ολόκληρη αμαξοστοιχεία θα μετατρεπόταν σε συντρίμμια. Η ημέρα ξεκινά ήρεμα. Η Σρι Λάγκα βρίσκεται ακόμα σε εορταστικό κλίμα. Οι οικογένειες μετακινούνται μεταξύ των πόλεων και η σταθμή είναι γεμάτη. Λίγο μετά τις 6:30 το πρωί, η αμαξοστοιχεία αναχωρεί από το σταθμό Φόρτ του Κολόμπο. Προορισμός της είναι η νότια Σρι Λάγκα με τελικό προορισμό τη Ματάρα. Η διαδρομή ακολουθεί την παράκτια σιδηροδρομική γραμμή. Σε πολλά σημεία η θάλασσα βρίσκεται πολύ κοντά στις ράγες. Από τα παράθυρα των βαγονιών οι επισκέπτες βλέπουν παραλίες, φοίνικες, μικρούς οικισμούς και τον Ινδικό ωκεανό. Η αμαξοστοιχεία είναι γεμάτη. Πάνω από 1.500 άνθρωποι είχαν αγοράσει εισιτήριο, ενώ ο πραγματικός αριθμός των επιβατών πιθανότατα ήταν μεγαλύτερος. Η εορταστική περίοδος έχει αυξήσει την κίνηση και δεν υπάρχει ένας πλήρης ονομαστικός κατάλογος όλων όσοι βρίσκονται πάνω στο τρένο. Για τους περισσότερους επιβάτες πρόκειται για ένα συνηθισμένο ταξίδι. Κανείς δεν γνωρίζει ότι η μέρα αυτή θα εξελιχθεί σε μια από τις φωνικότερες σιδηροδρομικές τραγωδίες που έχουν καταγραφεί. Λίγο πριν από τις 9 το πρωί, ώρα Σρι Λάγκα, ο θαλάσσιος πυθμένας δυτικά της Σουμάτρας μετακινείται βία. Ένας τεράστιος υποθαλάσσιος σεισμός προκαλεί σημαντική μετατόπιση του πυθμένα. Η κίνηση αυτή μεταφέρει τεράστια ποσότητα ενέργειας στο θαλάσσιο νερό. Δημιουργείται ένα τσουνάμι. Στον ανοιχτό ωκεανό, τα κύματα ταξιδεύουν με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Καθώς πλησιάζουν στις ακτές και τα νερά γίνονται ρηχότερα,
η ταχύτητά τους μειώνεται και το ύψος τους μπορεί να αυξηθεί δραματικά. Η Σρι Λάγκα βρίσκεται πάνω στην πορεία τους. Εκείνη την εποχή, ο Ινδικός ωκεανός δεν διαθέτει ένα ολοκληρωμένο σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης για τσουνάμι. Η πληροφορία για το σεισμό δεν μετατρέπεται έγκυρα σε προειδοποίηση που να φτάσει στους ανθρώπους της ακτής. Κάτοικοι δεν γνωρίζουν τι έχει συμβεί. Οι επιβάτες της αμαξοστοιχείας συνεχίζουν το ταξίδι τους. Η αμαξοστοιχεία συνεχίζει προς τον νότο. Η γραμμή περνά από παράκτιους οικισμούς όπου η θάλασσα βρίσκεται ελάχιστα μακριά. Ένας από αυτούς είναι η Περάλια, στην περιοχή της Χικαουτούβα. Εδώ, οι ράγες βρίσκονται σε χαμηλό και επίπεδο παράκτιο έδαφος. Λίγο πριν από τις 9:30 το πρωί, η αμαξοστοιχεία φτάνει στην περιοχή. Το τρένο ακινητοποιείται. Οι επιβάτες περιμένουν να συνεχίσει την πορεία του. Για όσους βρίσκονται μέσα στα βαγόνια, δεν υπάρχει ακόμα κάποια ένδειξη ότι αντιμετωπίζουν άμεσο κίνδυνο. Δεν υπάρχει προειδοποίηση για τσουνάμι. Δεν υπάρχει εντολή εκένωσης. Και κανείς δεν γνωρίζει ότι ένας τεράστιος όγκος νερού κινείται ήδη προς την ακτή. Η αμαξοστοιχεία παραμένει πάνω στις ράγες. Η θάλασσα πλησιάζει. Το νερό φτάνει στην παράκτια περιοχή. Η πλημμύρα προχωρά προς τις ράγες. Οι επιβάτες αντιλαμβάνονται ότι κάτι ασυνήθιστο συμβαίνει. Το νερό ανεβαίνει γύρω από τα βαγόνια. Κάποιοι προσπαθούν να καταλάβουν τι συμβαίνει. Άλλοι βγαίνουν από το τρένο. Μερικοί αναζητούν προστασία πάνω ή μέσα στα βαγόνια. Για έναν άνθρωπο που βρίσκεται μπροστά σε ένα τεράστιο μεταλλικό τρένο, τα βαγόνια μπορεί να μοιάζουν προσωρινά με ασφαλές καταφύγιο. Όμως ένα τρένο δεν μπορεί να προστατεύσει τους ανθρώπους από μια υδάτινη μάζα τέτοιου μεγέθους. Το πρώτο κύμα προκαλεί ήδη σοβαρές ζημιές στην περιοχή. Όμως η καταστροφή δεν έχει φτάσει ακόμα στο αποκορύφωμά της. Λίγο αργότερα, ένα πολύ ισχυρότερο κύμα φτάνει στην Περάλια. Η δύναμη του νερού είναι τεράστια. Το κύμα χτυπά την αμαξοστοιχεία από την πλευρά. Η πρόσφυση των τροχών πάνω στις ράγες δεν μπορεί να αντισταθεί στις δυνάμεις που ασκούνται στα βαγόνια. Η αμαξοστοιχεία εκτροχιάζεται. Τα βαγόνια μετακινούνται από τις αρχικές τους θέσεις. Ορισμένα ανατρέπονται ή συθλίβονται από τις δυνάμεις και τα συντρίμμια. Το νερό εισβάλλει στους εσωτερικούς χώρους. Οι άνθρωποι προσπαθούν να διαφύγουν. Κάποιοι ανεβαίνουν στις οροφές των βαγονιών. Άλλοι προσπαθούν να βρουν έξοδο από πόρτες και παράθυρα. Γύρω από την αμαξοστοιχεία, σπίτια, δέντρα και αντικείμενα παρασύρονται από το νερό. Η περιοχή μετατρέπεται μέσα σε λίγα λεπτά σε έναν τεράστιο όγκο νερού και συντριμμιών. Δεν υπάρχει χρόνος για επέμβαση. Δεν υπάρχει δυνατότητα αλλαγής πορείας. Δεν υπάρχει τρόπος να σταματήσει το κύμα. Η δύναμη που κινεί πλέον την αμαξοστοιχεία δεν βρίσκεται στη μηχανή. Βρίσκεται στον ωκεανό. Όταν το νερό αρχίζει να υποχωρεί, η εικόνα είναι δραματική. Η σιδηροδρομική γραμμή έχει υποστεί σοβαρές ζημιές. Τα βαγόνια βρίσκονται εκτός των αρχικών τους θέσεων. Κτίρια έχουν καταστραφεί. Δρόμοι έχουν καλυφθεί από λάσπη και συντρίμμια. Η περιοχή που λίγα λεπτά πριν ήταν ένας συνηθισμένος παράκτιος οικισμός έχει μετατραπεί σε πεδίο καταστροφής. Οι επιζώντες προσπαθούν να προσανατολιστούν, αναζητούν συγγενείς και φίλους. Κάποιοι προσπαθούν να βοηθήσουν τραυματίες. Οι πρώτοι άνθρωποι που επιχειρούν να προσφέρουν βοήθεια είναι κάτοικοι της περιοχής και άνθρωποι που βρίσκονται ήδη στο σημείο. Οι οργανωμένες υπηρεσίες διάσωσης αντιμετωπίζουν τεράστιες δυσκολίες. Το τσουνάμι έχει καταστρέψει δρόμους και υποδομές σε μεγάλη απόσταση. Η Περάλια δεν ήταν το μόνο σημείο της Σρι Λάγκα που έχει πληγεί. Ολόκληρη η παράκτια ζώνη βρίσκεται αντιμέτωπη με μια πρωτοφανή καταστροφή. Η αναζήτηση των ανθρώπων που βρίσκονταν στο τρένο είναι εξαιρετικά δύσκολη. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι κανείς δεν γνωρίζει με απόλυτη ακρίβεια πόσοι άνθρωποι επέβαιναν. Η αμαξοστοιχεία ήταν υπερπλήρης. Δεν υπάρχει πλήρης ονομαστικός κατάλογος όλων των επιβατών. Τα ίδια τα βαγόνια είχαν καταστραφεί. Προσωπικά αντικείμενα βρίσκονται ανάμεσα στα συντρίμμια. Έγγραφα, ρούχα, κοσμήματα και άλλα αντικείμενα αποκτούν ξαφνικά τεράστια σημασία.
μπορούν να βοηθήσουν στην αναγνώριση των θυμάτων. Οι συγγενείς φτάνουν στην περιοχή και στα νοσοκομεία αναζητώντας πληροφορίες. Κάποιοι βρίσκουν τους ανθρώπους τους τραυματισμένους. Άλλοι πληροφορούνται ότι οι συγγενείς τους δεν επέζησαν. Και για κάποιες οικογένειες, η τύχη των ανθρώπων τους παραμένει για μεγάλο χρονικό διάστημα άγνωστη. Ο ακριβής αριθμός των θυμάτων της αμαξοστοιχείας δεν μπορεί να προσδιοριστεί με απόλυτη βεβαιότητα. Περίπου 900 σωροί ανακτήθηκαν και καταγράφηκαν. Ωστόσο, αυτός ο αριθμός δεν αντιπροσωπεύει κατά ανάγκη το σύνολο των ανθρώπων που χάθηκαν. Μεταγενέστερες εκτιμήσεις ανέβασαν σημαντικά τον πιθανό αριθμό των θυμάτων. Ορισμένες πηγές αναφέρουν περισσότερους από 1.200 νεκρούς επιβάτες, ενώ άλλες εκτιμήσεις φτάνουν ακόμα υψηλότερα. Η απόκλιση οφείλεται σε πολλούς παράγοντες. Στην απουσία πλήρους καταλόγου επιβατών, στην υπερπληρότητα της αμαξοστοιχείας, στην καταστροφή των υποδομών και των αρχείων, στο γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι παρασύρθηκαν από το νερό και δεν ήταν δυνατόν να αναγνωριστούν, και στη δυσκολία να διαχωριστούν οι επιβάτες της αμαξοστοιχείας από τους κατοίκους της περιοχής που επίσης έχασαν τη ζωή τους. Γι' αυτόν τον λόγο, ο ακριβής αριθμός παραμένει αντικείμενο διαφορετικών εκτιμήσεων. Αυτό που δεν αμφισβητείται είναι ότι η παράλια αποτελεί τη φωνικότερη γνωστή μεμονωμένη σιδηροδρομική καταστροφή στην ιστορία. Η τραγωδία δεν εξηγείται από έναν μόνο παράγοντα. Ήταν αποτέλεσμα της συνάντησης ενός ακραίου φυσικού φαινομένου με μια ευάλωτη παράκτια υποδομή και έναν πληθυσμό που δεν είχε προετοιμαστεί για τέτοιο κίνδυνο. Ο πρώτος παράγοντας ήταν το ίδιο το τσουνάμι. Η ποσότητα και η ορμή του νερού ήταν τεράστιες. Δεύτερος παράγοντας ήταν η θέση της σιδηροδρομικής γραμμής. Η γραμμή βρισκόταν πολύ κοντά στην ακτή και σε χαμηλό έδαφος. Τρίτος ήταν η απουσία ολοκληρωμένου συστήματος έγκαιρης προειδοποίησης στον Ινδικό ωκεανό. Τέταρτος ήταν η περιορισμένη γνώση σχετικά με τα φυσικά σημάδια ενός τσουνάμι. Πέμπτος ήταν ο τεράστιος αριθμός ανθρώπων μέσα και γύρω από την αμαξοστοιχεία. Και έκτος ήταν το γεγονός ότι το τρένο είχε κινητοποιηθεί στην περιοχή λίγο πριν από την άφιξη των καταστροφικών κυμάτων. Κανένας από αυτούς τους παράγοντες δεν αρκεί μόνος του για να εξηγήσει την τραγωδία. Όλοι μαζί όμως δημιούργησαν συνθήκες στις οποίες η δυνατότητα διαφυγής ήταν εξαιρετικά περιορισμένη. Η περάλεια απέδειξε κάτι πολύ σημαντικό. Η ανίχνευση ενός φυσικού κινδύνου δεν σημαίνει αυτόματα ότι ο πληθυσμός είναι ασφαλής. Για να σωθούν ζωές, η πληροφορία πρέπει να μεταδοθεί γρήγορα. Από τους σεισμολογικούς σταθμούς στις αρμόδιες υπηρεσίες. Από τις αρμόδιες υπηρεσίες στις τοπικές αρχές. Από εκεί στους σταθμούς και στα πληρώματα των αμαξοστοιχειών. Και τελικά στους ίδιους τους ανθρώπους. Το 2004 αυτή η αλυσίδα προειδοποίησης δεν υπήρχε στον Ινδικό ωκεανό σε ολοκληρωμένη μορφή. Δεν υπήρχε ένα περιφερειακό σύστημα που να μπορούσε να ανιχνεύσει, να αξιολογήσει και να μεταδώσει άμεσα μια προειδοποίηση τσουνάμι σε όλες τις απειλούμενες περιοχές. Και έτσι, όταν το κύμα έφτασε στη Σρι Λάγκα, πολλοί άνθρωποι δεν είχαν καταλάβει τι ακριβώς πλησίαζε. Η τραγωδία έδειξε ότι η προειδοποίηση πρέπει να είναι όχι μόνο επιστημονικά σωστή, πρέπει να είναι γρήγορη, κατανοητή και εφαρμόσιμη. Ένα από τα σημαντικότερα μαθήματα της περάλεια αφορά ένα φυσικό φαινόμενο που μπορεί να προηγηθεί ενός τσουνάμι. Η ξαφνική και ασυνήθιστη υποχώρηση της θάλασσας μπορεί να αποτελεί προειδοποίηση. Όταν το νερό απομακρύνεται απότομα από την ακτή, η σωστή αντίδραση δεν είναι η προσέγγιση για να δει κάποιος τι συμβαίνει. Είναι η άμεση απομάκρυνση από την ακτή. Προς το εσωτερικό και όπου δυνατόν προς υψηλότερο έδαφος. Το 2004 αυτή η γνώση δεν ήταν ευρέως διαδεδομένη στις παράκτιες κοινότητες του Ινδικού ωκεανού. Η θάλασσα είχε δώσει ένα σημάδι, αλλά το σημάδι δεν αναγνωρίστηκε από όλους ως προειδοποίηση θανάσιμου κινδύνου. Η καταστροφή του 2004 άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο πολλές χώρες αντιμετωπίζουν τον κίνδυνο των τσουνάμι.
Μετά την τραγωδία ενισχύθηκαν τα συστήματα παρακολούθησης και προειδοποίησης στον Ινδικό ωκεανό. Δόθηκε μεγαλύτερη σημασία στην παρακολούθηση της σεισμικής δραστηριότητας, των μεταβολών της στάθμης θάλασσας και της πιθανότητας δημιουργίας τσουνάμι. Παράλληλα, ενισχύθηκε η ενημέρωση του πληθυσμού. Χάρτες κινδύνου, διαδρομές εκένωσης, σημεία συγκέντρωσης, ασκήσεις ετοιμότητας, εκπαίδευση των παράκτιων κοινοτήτων. Για τους σιδηροδρόμους, το μάθημα ήταν εξίσου σημαντικό. Μια παράκτια σιδηροδρομική γραμμή δεν πρέπει να αξιολογείται μόνο με βάση τους καθημερινούς κινδύνους. Πρέπει να λαμβάνονται υπόψη και σπάνια φυσικά φαινόμενα που μπορεί να έχουν τεράστιες συνέπειες. Η τεχνολογία δεν μπορεί να σταματήσει έναν σεισμό, μπορεί όμως να προειδοποιήσει, και μια έγκαιρη προειδοποίηση μπορεί να απομακρύνει ένα τρένο από την ακτή. Μετά την καταστροφή ξεκίνησε η προσπάθεια αποκατάστασης. Η σιδηροδρομική γραμμή επισκευάστηκε, οι υποδομές αποκαταστάθηκαν, η κυκλοφορία επανήλθε. Η επιστροφή του τρένου ήταν απαραίτητη για την οικονομική και κοινωνική ζωή της περιοχής. Όμως η επιστροφή των τρένων δεν σήμαινε ότι η Περάλια είχε επιστρέψει στην προηγούμενη ζωή της. Οι οικογένειες που είχαν χάσει ανθρώπους δεν μπορούσαν να ξαναγίνουν όπως πριν. Τα σπίτια μπορούσαν να χτιστούν ξανά. Οι ράγες μπορούσαν να επισκευαστούν. Η ανθρώπινη απώλεια όμως δεν μπορούσε να αποκατασταθεί. Η Περάλια έγινε σύμβολο της καταστροφής του 2004. Στην περιοχή δημιουργήθηκαν χώροι μνήμης για τους ανθρώπους που χάθηκαν. Η μνήμη έχει ιδιαίτερη σημασία σε μια τραγωδία όπου ακόμη και ο ακριβής αριθμός των θυμάτων δεν είναι πλέον δυνατόν να προσδιοριστεί. Οι αριθμοί είναι απαραίτητοι για την ιστορική καταγραφή. Όμως πίσω από κάθε αριθμό υπήρχε ένας άνθρωπος, ένας γονιός, ένα παιδί, ένας σύζυγος, ένας φίλος. Άνθρωποι που εκείνο το πρωί μπήκαν σε ένα τρένο πιστεύοντας ότι θα φτάσουν στον προορισμό τους. Η μνήμη της Περάλια δεν αφορά μόνο την αμαξοστοιχεία. Αφορά και τους κατοίκους της περιοχής που χάθηκαν μαζί με τους επιβάτες. Ακόμα μια ολόκληρη κοινότητα που βρέθηκε ξαφνικά μέσα σε μια από τις μεγαλύτερες φυσικές καταστροφές της σύγχρονης ιστορίας. Η αμαξοστοιχεία της Περάλια ξεκίνησε το πρωί της 26ης Δεκεμβρίου 2004 όπως κάθε άλλη αμαξοστοιχεία. Γεμάτη ανθρώπους, γεμάτη αποσκευές, γεμάτη ανθρώπους που ταξίδευαν για να συναντήσουν τις οικογένειές τους ή να φτάσουν στον προορισμό τους. Τα παράθυρα, οι επιβάτες έβλεπαν τη θάλασσα. Δεν μπορούσαν να γνωρίζουν ότι στον ίδιο ωκεανό είχε ήδη ξεκινήσει ένα τεράστιο κύμα καταστροφής. Όταν το τρένο ακινητοποιήθηκε στην Περάλια, κανείς δεν μπορούσε να γνωρίζει ότι αυτή η στάση θα ήταν η τελευταία για εκατοντάδες ανθρώπους. Το πρώτο κύμα έφτασε στην ακτή και λίγο αργότερα ακολούθησε η μεγαλύτερη δύναμη του τσουνάμι. Τα βαγόνια εκτροχιάστηκαν. Οι κατασκευές γύρω από τη γραμμή καταστράφηκαν. Η Περάλια πλημμύρισε. Και όταν το νερό υποχώρησε, ένα ολόκληρο κομμάτι της ζωής της περιοχής είχε χαθεί. Η τραγωδία δεν ήταν αποτέλεσμα μιας απλής μηχανικής βλάβης. Ήταν η συνάντηση ενός ακραίου φυσικού φαινομένου με μια παράκτια υποδομή και έναν πληθυσμό που δεν είχε προειδοποιηθεί εγκαίρως. Η Περάλια έγινε ένα από τα πιο ισχυρά παραδείγματα της ανάγκης για έγκαιρη προειδοποίηση, εκπαίδευση και σωστή προετοιμασία. Γιατί ένα τσουνάμι δεν μπορεί να σταματήσει. Ένα τρένο όμως μπορεί να σταματήσει πριν φτάσει στην ακτή. Και ένας άνθρωπος μπορεί να σωθεί αν αναγνωρίσει έγκαιρα το κίνδυνο. Η θάλασσα μπορεί να φαίνεται ξαφνικά ήρεμη, μπορεί να υποχωρήσει, μπορεί να αφήσει πίσω της μια παράξενη σιωπή. Αλλά αυτή η σιωπή δεν σημαίνει ασφάλεια. Μπορεί να είναι η τελευταία προειδοποίηση πριν από το κύμα. Στην Περάλια εκείνη την ημέρα, η θάλασσα δεν διέκοψε απλώς ένα ταξίδι. Άλλαξε για πάντα τη ζωή μιας ολόκληρης κοινότητας και άφησε πίσω της ένα μάθημα που εξακολουθεί να ισχύει. Όταν η φύση δίνει το πρώτο σημάδι, η απόφαση πρέπει να είναι άμεση. Αν σας άρεσε το συγκεκριμένο ντοκιμαντέρ, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις ώστε να μην χάσετε το επόμενο. Αφήστε ένα like και γράψτε στα σχόλια ποια πραγματική ιστορία θα θέλατε να παρουσιάσουμε στη συνέχεια.
Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας σε ένα ακόμα ιστορικό ντοκιμαντέρ. Μέχρι το επόμενο, καλή συνέχεια.